Καλημέρα, να σας τα πούμε. Οκ. Άρχι μηνιά και αρχή χρονιά, ψηλή μου δέντρο λιβανιά, κι αρχή καλός μας χρόνος, εκκλησιά μετάει ο θρόνος. Άγιος Βασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται. Από την Κεσαρία συσσαρχόντισσα κυρία, βαστά εικόνα και χαρτί, ζάχαρο-κάντιο ζυμωτή, χαρτί και καλαμάρι, δες και με το παλικάρι. Σ' αυτό το σπίτι που ήρθαμε, πέτρα να μοιραγήσει κι ο νοικοκύρης του σπιτιού, χίλια χρόνια να ζήσει, χίλια χρόνια βρε να ζήσει. Τα κάναμε λάθος μαντάρα, αλλά οι ευχές είναι ίδιες και του χρόνου